tplanet.eu και σήμερα θα φτιάξουμε το πρώτο μας σχήμα. Από το toolbar στα δεξιά μας θα επιλέξουμε το εργαλείο για να φτιάξουμε το παραλληλόγραμμό μας. Μετά, για να ορίσουμε το χρώμα περιγράμματος θα πατήσουμε επάνω στο stroke color και θα επιλέξουμε το χρώμα που επιθυμούμε. Το ίδιο θα κάνουμε και για το γέμισμά του, για το fill color. Τώρα μπορούμε να σχεδιάσουμε το παραλληλόγραμμό μας. Επίσης μπορούμε να το επιλέξουμε και από το μενού Modify, Transform, Scale για να το αλλάξουμε το μέγεθός του. Μπορούμε να αλλάξουμε το μέγεθος του παραλληλόγραμμου από όποια ακίδα και να το σύρουμε. Επίσης μπορούμε να περιστρέψουμε το αντικείμενό μας επιλέγοντας το πάλι και πατώντας Modify, Transform, Rotate and Skew. Με αυτό το εργαλείο μπορούμε και να το περιστρέψουμε το αντικείμενό μας κατά τη φορά που επιθυμούμε, αλλά και να του αλλάξουμε τη λοξότητά του.